Για τη Μακάμπη είναι παίκτες περίπου με τα ίδια στοιχεία, δηλαδή μπορούν να κινηθούν και μέσα και έξω από τη ρακέτα. Και ο Λυπηρίδης έχει δυνατότητα να μαρκάρει τον Μακαρά που είναι στατικό σουτέρ. Πολύ ωραία λοιπόν, το παιχνίδι ξεκίνησε με τον Γκάλι να λαμβάνει αμέσως το νέο του ρόλο, αυτό του playmaker, που αν πιστέψουμε τα λεγόμενα τόσο του ίδιου όσο και του Λέσιτς, θα έχει αυτό το ρόλο μέχρι το τέλος προαθήματος. Να δούμε. Ο Γιαννάκης κάνει το πρώτο σουτ του αγώνα και πετυχαίνει το πρώτο καλάθι από πλάγια. 2-0, ο πρωταθλητής και κυπελούχος Άρης παίρνει το προβάδισμα. Και ο Κόρφας κατεβάζει την μπάλα σαν playmaker από τον ΠΑΟΚ. Με τον Σέλερς να τον επιτερεί σε αυτή τη φάση. Ο Κόρφας κάνει τη διείσδυση, φτάνει στο lay-up αστοχή, αλλά παίρνει φάουλ από τον Λυπηρίδη, ο οποίος διαμαρτυρήθηκε και ελαφρά. Δικαίωμα για δύο βολές στον Τζον Κόρφα. Να εδώ ο Γιάννης Κώτης που έδειξε ότι το φάουλ το έκανε ο Αγγελίδης και όχι ο Λυπηρίδης. Το πρώτο φάουλ λοιπόν του αγώνα από τον Ντίνο Αγγελίδη. Να το ξανά. Είδατε τη φάση. Ο Αγγελίδης με το σώμα του μετακινήθηκε λίγο τελευταία στιγμή. Έσπρωξε τον Κόρφα. Τον ανάγκασε να χάσει το σουτ. Αλλά τον έστειλε στις βολές. 2-1. Νίκο, αυτή η δοκιμή του Λέτσιτς να μαρκάρει ο Σέλερ στον Κόρφα μπορεί να δημιουργήσει κάποια προβλήματα, γιατί οι παίκτες του ΠΑΟΚ και ο Φασούλας και ο Μπάρλο παίζουν ανοιχτά και επειδή είναι πολύ πιο γρήγορος ο Κόρφας μπορεί περνώντας τον Σέλερ να μην βρει κάποιον παίκτη του Άρη να τον ανακόψει. Έχω την εντύπωση θα είναι πρόβλημα για τον Άρη αυτό. Ο Γκάλης αστοχεί στην πρώτη του προσπάθεια. Ο Φασούλας μαζεύει αυτό το rebound και Κόρφας τώρα προσπαθεί να ευνηδιάσει, αλλά έχουν επιστρέψει οι παίκτες του Άρη. Ο Πρέλεβης προσποιείται, μπαίνει προς τα μέσα και αστοχεί με lay-up, δίνοντας το προβάδισμα στον ΠΑΟΚ με 4-2. Γρήγορα ο Γιαννάκης προσπαθεί να τα αποδώσει. Ο Φασούλας στο rebound. Και ο Πρέλεβης στον ευνηδιασμό για τον ΠΑΟΚ κερδίζει το foul από τον Νίκο Γκάλη. 4-2 λοιπόν, μετά από 1 λεπτό και 7 δευτερόλεπτα αγώνα. Να ο Αντώνης Μάνος, ο Αθηναίος δεύτερος διαιτητής του αγώνα, που δείχνει ότι η μπάλα πρέπει να παιχτεί από πλάγια. Και ξανά η φάση. Με τον Γκάλη να βάζει εκεί τα χέρια του και να παραχωρεί το foul. Μπάρλο στην πρώτη του επαφή με την μπάλα και στο πρώτο του άστοχο σουτ στο ελληνικό πρωτάθλημα. Η μπάλα έξω από τα χέρια του Μακαρά για τον Άρη. Πολύ ένταση, πολύς φανατισμός, όπως πάντα βέβαια, αλλά υπήρχαν κάποιες εικασίες ότι το Αλεξάνδριο μπορεί να μην ήταν γεμάτο. Υπάρχουν βέβαια κάποιες άδειες θέσεις, αλλά αυτές έχουν κρατηθεί από την αστυνομία, ίσα-ίσα για να μην είναι ο ένας δίπλα στον άλλον οι οπαδοί των δύο ομάδων. Λυπηρίδης, Γιαννάκης, τον πάσιμο έξω τελικά στον Αγγελίδη, ο οποίος θα σουτάρει, θα βάλει το καλάθι, αλλά έχουν σφυριχτεί 3 δευτερόλεπτα στον Μπραντ Σέλερς που ξεχάστηκε μέσα στη ρακέτα του ΠΑΟΚ. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει καλάθι, το 4-2 παραμένει. Και ο Κόρφας σαν playmaker με τον Σέλερ στημένο απέναντί του να τον περιμένει. Ο Αγγελίδης είναι στον Φασούλα. Φάουλ του Γιαννάκη. Διαμαρτυρίες από την πλευρά των οπαδών του Άρη. Να ο Αντώνης Μάνος. Πρώτο φάουλ του Παναγιώτη Γιαννάκη. Ο Άρης έχει 3 ομαδικά φάουλ, ο ΠΑΟΚ κανένα. Ξανά η φάση. Το πάσιμο του Κόρφα, ο Γιαννάκης έπεσε πάνω στον αντίπαλό του. Ο Μακαράς απ' έξω για τον ΠΑΟΚ. Κόρφας. Μπάρλοου με τον Λυπηρίδη πάνω του. Πρέλεβιτς με τον Γιαννάκη, όπως και στα περισσότερα από τα περσινά ντέρμπι. Ο Πρέλεβιτς πάει να πλησιάσει, κλείνεται σωστά από τον Λυπηρίδη. Αποτυγχάνει για δεύτερη φορά και ο Γιαννάκης με τον Γκάλη προσπαθούν να ξεδιπλώσουν τον εμφυδιασμό. Ο Λυπηρίδης πάει στο lay-up, αστοχεί όμως υπό την πίεση του Φασούλα και κάνει και επιθετικό φάουλ στη συνέχεια. 4-2 και πανηγύρια από την εξέδρα των οπαδών του ΠΑΟΚ που βλέπουν την ομάδα τους να κάνει ένα σχετικά καλύτερο ξεκίνημα. Νίκο, κάποιες πρώτες εκτιμήσεις από το παιχνίδι, ενώ ξαναβλέπουμε εμείς την φάση, το επιθετικό φάουλ, το προηγούμενο επιθετικό φάουλ, είναι ότι ο Άρης με τον τρόπο που παίζει απειλεί καθαρά και μόνο απ' έξω το καλάθι με τους περιφερειακούς Γκάλη, Γιαννάκη και Σέλερς. Αφού η μπάλα δεν πάει στους ψηλούς δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και να αυτά που λέγαμε ότι ο Κόρφας θα διεισδύσει και θα πάρει τα φάουλ. Το φάουλ από τον Σέλερς, τον Μπραντ Σέλερς που διαμαρτυρήθηκε αρκετά έντονα για το πρώτο του φάουλ στον αγώνα και συνεχίζει να διαμαρτύρεται στον Γιάννη Κόντι. Δικαίωμα για δύο βολές στον Κεν Μπάρλοου, ο οποίος προσπάθησε να καρφώσει, πήρε το φάουλ. Ένα φάουλ το οποίο έχει ξεσηκώσει κάπως την εξέδρα των οπαδών του Άρη. Να ο Μπάρλοου, πρώην παίκτης της Tracer και της Maccabi, με τις οποίες έπαιξε σε τρεις διαδοχικούς τελικούς του κυπέλλου πρωταθλητριών,
κερδίζοντας τον 1 το 87 στη Λοζάνη και χάνοντας τους δύο επόμενους το 88 στη Γάνδη και το 89 στο Μόναχο με τα χρώματα της Μακάμπη πια και τους δύο. Ο Μπάρλοου πετυχαίνει τον πρώτο του πόντο στην Ελλάδα. 5-2 ΠΑΟΚ και μία βολή ακόμα για τον Αμερικανό που κάνει το 6-2. Να ο Κεν Μπάρλοου. Γιαννάκης τώρα κατεβάζει αυτό στην μπάλα. Από πλευράς ΠΑΟΚ έχει πάρει ο Κόρφα στον Γκάλι. Και ο Πρέλεβιτς στον Γιαννάκη. Γκάλις προς τα μέσα. Περνάει στον Αγγελίδη ο οποίος με θάρρος μπαίνει και πετυχαίνει το καλάθι κερδίζοντας και φάουλ από τον Μακαρά, τον πολύ πιο κοντό Μακαρά που σηκώθηκε για να κόψει αλλά τελικά το μόνο που κατάφερε είναι να παραχωρήσει ένα φάουλ. Ο Γιάννης Κώτης εδώ, ο πρώτος διαιτητής του αγώνα. Να ξανά η φάση από μια διαφορετική οπτική γωνία και το φάουλ που κάνει ο Μακαράς, ίσως και ο Μπάρλου και οι δύο πέσαν πάνω στον πανύψηλο παίκτη του Άρη. Ο Τίνος Αγγελίδης, ο παίκτης που τελικά φόρεσε την κυτρινόμαυρη φανέλα του Άρη, ο πάγκος των πρωταθλητών. Φόρεσε λοιπόν την κυτρινόμαυρη φανέλα του Άρη μετά από περιπέτειες πολλών μηνών. Προς στιγμήν φάνηκε ότι είχε χαλάσει ακόμα και μεταγραφή, αλλά τελικά πραγματοποιήθηκε. 6-5 με τους 3 πόντους του Αγγελίδη. Κόρφας. Βιάζει στον Πασούλα που αποφεύγει τον Σέλες, έχει πατήσει όμως την γραμμή, την τελική γραμμή ο Κόρφας και έτσι η μπάλα δίνεται στον Άρη. Γκάλης. Γκάλης με τον Κόρφα να τον παρακολουθεί στενά. Γιαννάκης. Γκάλης. Βγαίνει και ο Μπάρλοου κοντά του, ο Γκάλης τελικά κάνει ένα δύσκολο σουτ και πετυχαίνει το καλάθι. Το πρώτο του καλάθι στον αγώνα με τη δεύτερη του προσπάθεια. 7-6 ο Άρης μπροστά. Να ο Λάζαρος Λέξιτς, μέχρι πέρσι βοηθός του Ιωαννίδη, φέτος βασικός προπονητής του Άρη. Ο Μακαράς περνάει στον Μπάρλοου, αλλά έχουν δοθεί 3 δευτερόλεπτα, ναι, από τον Μακαρά, μάλλον παρά από τον Μπάρλοου. 3 δευτερόλεπτα λοιπόν, που είδε ο διαιτητής Μάνος από αρκετά μακριά. Γκάλης. Βγαίνει ο Σέλερς και παίρνει την μπάλα αρκετά μακριά από το καλάθι. Γιαννάκης. Λιπηρίδης. Γκάλης. Φάουλ από τον Κόρφα στο μαρκάρισμα του Γκάλη. Ο Άρης Νίκο συνεχίζει να επιτίθεται με τον τρόπο αυτό που προαναφέραμε, δηλαδή με τους 3 περιφερειακούς. Αλλά έχω την εντύπωση ότι με αυτόν τον τρόπο δεν πρόκειται να προκαλέσει καμία φθορά ούτε στον Μπάρλοου ούτε στο Φασούλα. Θα δούμε την εξέλιξη του αγώνα λοιπόν. Ο Γιαννάκης προσπαθεί, βγάζει έξω στον Αγγελίδη που κάνει βήματα. Όχι, 3 δευτερόλεπτα πάλι ο Σέλερς για δεύτερη φορά. Η δεύτερη φορά που υποπίπτει στην ίδια παράβαση ο Μπραντ Σέλερς. Και αν μου επιτρέπεις, από ό,τι βλέπω στο μαρκάρισμα του Σέλερς είναι ο Μακαράς και μου κάνει πολύ εντύπωση ότι ο Σέλερς δεν παίζει κοντά στο καλάθι αφού τους χωρίζει τρομακτική διαφορά ύψη. Κόρφας. Γίνονται μάχες μεταξύ Φασούλα και Αγγελίδη. Ο Φασούλας βγάζει έξω αφού πιέζεται ασφυκτικά. Αλλά τελικά κερδίζει φάουλ από τον Λιπηρίδη. Είναι κάπως θεαματική διαφορά στα φάουλ που έχει καταλογιστεί. Έχει 6 βάρος του Άρης, 2 το ΠΑΟΚ. Κανένα παίκτη δεν έχει βέβαια πάνω από 2 που έχει ο Λιπηρίδης τώρα. Ο Μπάρλοου μπαίνει προς τα μέσα και εκεί δεν είναι εύκολο να αντιμετωπιστεί. Άλλο ένα φάουλ που αυτή τη φορά, στο οποίο αυτή τη φορά υποπίπτει ο Αγγελίδης. Δεύτερο φάουλ του Αγγελίδη και μια συμπληρωματική βολή για τον Κεν Μπάρλοου, αφού βέβαια το καλάθι μετράει. Και σωστά παρατήρησες Νίκο, δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί ο Μπάρλοου αφού ο Σέλερς, ο ψηλότερος παίκτης του Άρη, είναι πολύ πιο πίσω του, είναι στη γραμμή του φάουλ. Άρα λοιπόν ο Μπάρλοου είναι σαν να παίζει σχεδόν μόνος του. 8-7 και για να δούμε τι θα κάνει ο Λέσης για να αντιμετωπίσει αυτές τις ασυμμετρίες, αυτά τα προβλήματα. Να ο Μπάρλοου εδώ που έχει πετύχει 5 πόντους και είναι πρώτο σκορ του αγώνα μέχρι τώρα. Γιαννάκης. Σέλερς. Αγγελίδη σουτάρει απ' έξω μπροστά στον Φασούλα και νέο καλάθι από τον Τίνο Αγγελίδη που έχει ξεκινήσει με αρκετό θάρρος ή θράσος όπως θέλετε. Έχει πετύχει 5 πόντους, έχει κάνει και 2 φάουλ όμως. Κόρφας με τον Σέλερς πάντα κοντά του. Ο Κόρφας μπαίνει προς τα μέσα και περνάει στον Φασούλα μόλις και μαρκάρεται. 11-9 από τον Παναγιώτη Φασούλα που σκοράρει για πρώτη φορά στον αγώνα με την πρώτη του άλλωστε προσπάθεια, με το πρώτο του σουτ. Γκάλης.
Ο Γκάλης προσπαθεί να περάσει από το σκριν του Αγγελίδη, κάνει δύσκολη προσπάθεια. Ο Κόρφας στον ευνηδιασμό 2-2, ο Κόρφας περνάει στον Πρέλεβιτς, ο οποίος κάνει βήματα και έτσι δεν μετράει το καλάδι. Έχω την εντύπωση ότι ο διαιτής Μάνος ήταν έτοιμος να δώσει φάουλ. Ο Κόντης από πιο μακριά έδωσε βήματα. Έτσι λοιπόν δεν θα μετρήσει το καλάδι. Να ο Πρέλεβιτς που ζητάει να μετρήσει το καλάδι. Να ξανά. Προφανώς νομίζει ο Πρέλεβιτς ότι έχει καταλογιστεί επιθετικό φάουλ. Αλλά είναι βήματα και βέβαια δεν υπάρχει περίπτωση να μετρήσει το καλάθι. 11-9 ακόμα. Με τον ΠΑΟΚ μπροστά και ενώ συμπληρώνεται το πρώτο πεντάλεπτο του αγώνα. Γκάλης. Ο Αγγελίδης πολύ έξω. Περνάει στον Λυπηρίδη ο οποίος διστάζει βλέποντας τον Φασούλα. Και φάουλ που κερδίζει ο Σέλλερς όμως πριν επιχειρήσει το σουτ. Έτσι δεν μετράει το παράξενο αυτό το καλάθι που έβαλε ο Αμερικανός. Είναι το δεύτερο φάουλ του Μακαρά. Που έχει κάνει 2 από τα 3 φάουλ της ομάδας του. Ο Άρης έχει ήδη συμπληρώσει τα 7, έτσι από το επόμενο θα σουτάρει μία σε μία βολές ο ΠΑΟΚ, θέλοντας και μη, αφού τον υποχρεώνει ο νέος κανονισμός. Σέλλερς με τον Μακαρά, Λυπηρίδης με τον Φασούλα, Γκάλης με τον Μπάρλοου τώρα και τον Φασούλα. Αποτυγχάνει ο Γκάλης υπό την σκιά των δύο γιγάντων. Να ο Κόρφας που βγαίνει μπροστά. Αστοχή όμως το σουτ, παρότι χωρίς πίεση ο Πρέλεβιτς αποτυγχάνει και αυτός με τη σειρά του και ο Αγγελίδης κάνει το τρίτο του φάουλ προσπαθώντας από πίσω να κερδίσει το rebound από τον Μπάρλο που είχε πάρει την εσωτερική. Τρία φάουλ για τον Τίνο Αγγελίδη και πρώτο μεγάλο πρόβλημα για τον Άρη. Ο Λέσης ετοιμάζει τόσο τον Σούμποτιτς όσο και τον Μισούνο. Θα βγει βέβαια σίγουρα ο Αγγελίδης και να δούμε και ποιος άλλος για να ξαναδούμε τη φάση. Το δεύτερο σουτ του Πρέλεβιτς και το φάουλ. Λάθη του Σέλλερς που απέφυγε με αυτό το σπάσιμο της μέσης στο κόψιμο από τον Μπάρλοου και εστόχισε. Έχει διακοπεί στο μεταξύ το παιχνίδι. Να ο Αντώνης Μάνος που δείχνει γιατί διακόπηκε το παιχνίδι, επειδή έκανε ένα φάουλ ο Μισούνοφ, το πρώτο φάουλ του αγώνα. Να ο Μιχαήλ Μισούνοφ. Βασικός πέρσι στον Άρη με μέσους όρους όχι ιδιαίτερα θεματικούς, 5 πόντους και 3 ριμπάν. Ο Φασούλας στη γραμμή των φάουλ είναι εύστοχος. 12-11 με 3 πόντους συνολικά μέχρι τώρα από τον αρχηγό του ΠΑΟΚ. Rebound, δύο παίκτες του ΠΑΟΚ που μπερδεύονται και χάνουν προς τη στιγμή, αλλά μαζεύει ο Πρέλεβιτς που περνάει στον Μπάρλο, αυτός θα ευστοχίσει από πολύ κοντά. 14-11, 3 πόντους σε μια φάση για τον ΠΑΟΚ. Γιαννάκης. Ξανά η προηγούμενη φάση, βλέπετε τι έγινε εκεί. Και το καλάθι του Μπάρλοου, το εύκολο. Ο Σέλλερς ανταποδίδει με τον ίδιο τρόπο που σκοράρε και πριν, με ένα σπάσιμο της μέσης στον αέρα και με ένα δύσκολο σουτ στην πτώση. Και φάνηκε, συγγνώμη Νίκο, πόσο πιο χρήσιμος είναι ο Σέλλερς κοντά στο καλάθι και πόσο πιο δύσκολο είναι να αντιμετωπιστεί και από τον Μπάρλο και από τον Φασούλα. Ο Πρέλεβιτς το σούτ απ' έξω. Το rebound από τον Μπάρλοου με διπλή και τριπλή προσπάθεια. Από τον Σέλλερς βέβαια. Ο Γκάλης. Κάποια χειροκροτήματα από την εξέδρα των οπαδών όπου βρίσκονται οι οπαδοί του Άρη. Σέλλερς με τον Μπάρλοου. Μισούνοφ. Σούμποτιτς. Σούτ για δύο πόντους. Rebound από τον Μπάρλοου και Κόρφας. Του σήκω στο κεφάλι να δει αν υπάρχει κάποιος συμπαίκτης του στον ευνηδιασμό. Προτίμησε να κατεβάσει ο ίδιος. Πρέλεβιτς για 3 πόντους. Ο Μπάρλοου στο επιθετικό rebound μετά την αδράνεια του Μισούνοφ. Και ο Κόρφας σε νέο σουτ για 3 πόντους. Το οποίο αυτή τη φορά είναι εύστοχο. 17-13. 4 πόντους μπροστά ο ΠΑΟΚ. Αξίζει τον κόπο νομίζω Νίκο να χαρακτηρίσουμε την εκπληκτική προσαρμογή του Μπάρλοου, ενώ εσείς βλέπετε και κάποιες εντολές του Λέξης προς το Γιαννάκη. Έλεγα λοιπόν την εκπληκτική προσαρμογή του Μπάρλοου στον ΠΑΟΚ. Είναι μόλις 5 ημέρες στην Ελλάδα. 17-13. Μισούνοφ και Σέλλερς. Γκάλης. Φάουλ από τον Φασούλα. Ο Γκάλης τα έχει με την τύχη του που δεν μπήκε και το καλάθι. Δύο βολές λοιπόν για τον Νίκο Γκάλη. Και η πρώτη αλλαγή για τον ΠΑΟΚ. Μπαίνει ο Σταυρόπουλος και αποχωρεί ο Μακαράς. Λίγο πιο ευκίνητο λοιπόν το σχήμα. Να ξανά η προηγούμενη φάση και το φάουλ που έκανε ο Φασούλας στον Γκάλη.
Ο Λάιος Νίκο πολύ λογικά κάνει πιο κοντό το σχήμα, αφού βλέπει ότι δεν έχει απειλή μέσα από το καλάθι, ή αν θες στις τελευταίες επιθέσεις μόνο Σέλες απειλήσε τον ΠΑΟΚ από κοντά. Και αφού έχει την κυριαρχία το rebound, γιατί να μην πάει πιο γρήγορα. Ο Γκάλης... Να μην πάει πιο γρήγορα στην επίθεση να ολοκληρώσω, για να γίνεται λίγο πιο κατανοητό αυτό που λέγαμε. Ο Γκάλης λοιπόν στην γραμμή των φάουλ, κάνει τρεις τους προσωπικούς του πόντους. Ο Γκάλης που έχει ξεκινήσει με μία στις τέσσερις προσπάθειες εντός παιδιάς και με δύο στις δύο βολές όπως βλέπετε. 17-15, ο ΠΑΟΚ μπροστά. Ο ΠΑΟΚ που είναι τυπικά γηπεδούχος στο σημερινό ντέρμπι. Σταυρόπουλος. Τώρα κυνηγάει ο Σούμποτης τον Κόρφα από ό,τι βλέπω και έχει πάει ο Σέλερ στον Μπάρλοου. Ο Κόρφας περνάει, βγάζει έξω στον Σταυρόπουλο, ο οποίος πάει να μπει προς τα μέσα. Κόβεται από τον Σέλερς που έχει μακριά χέρια, ο Μπάρλο όμως κερδίζει την μπάλα και αποφελείται από κάποια αδράνεια των ψηλών του Άρη εκεί. 19-15 και πράγματι είναι εντυπωσιακή η προσαρμογή του Μπάρλο, που πάντως ξέρει πρόσωπα και πράγματα, έχει αντιμετωπίσει πολλές φορές τον Άρη και βέβαια δεν είναι και χτεσινός στο ευρωπαϊκό μπάσκετ όπως είναι ο Σέλερς για παράδειγμα. Ο Μισούνοφ αστοχή και ο Φασούλας εύκολα στο rebound. Κόρφας. Τον Μπάρλοου που με πράτη στο καλάθι προσπαθεί να γυρίσει με τον Σέλερς πίσω του. Τελικά προτιμάει να βγάλει έξω στον Σταυρόπουλο και αυτό στο Φασούλα. Πήγε να κάνει το follow ο Σταυρόπουλος που χώθηκε εκεί μες στους ψηλούς αλλά απέτυχε. Γιαννάκης. Και φάουλ, καθαρό φάουλ του Πρέλεβιτς. Το πρώτο φάουλ του Μπάνε Πρέλεβιτς στον αγώνα και το πέμπτο ομαδικό για τον Σουνόφι σε ένα ακόμα φάουλ. Το δεύτερο προσωπικό του, το 10ο του Άρη. Μετά από 9,5 λεπτά αγώνα μόλις. Έτσι λοιπόν ο Μπάνε Πρέλεβιτς θα πάει στην βολή στην γραμμή των φάουλ για μία σημεία βολές. Ο Πρέλεβιτς που έχει πετύχει ένα καλάθι μέχρι τώρα, δύο πόντους. 19-15 βλέπετε ένα γενικό πλάνο του Αλεξάνδρου. Στο βάθος οι μόνες θέσεις που είναι άδειες, εκεί χωρίζουν οι εξέδρες των δύο, οι εξέδρες με τους οπαδούς των δύο ομάδων. Να ο Πρέλεβιτς, ο οποίος αστοχεί και κάνει το 20-15. Η μεγαλύτερη διαφορά ως τώρα στον αγώνα. Και τώρα 21-15 από τον Πρέλεβιτς. Να το εδώ. Ένα πλάνο από την κερκίδα. Ο Σέλερς θα κατεβάσει την μπάλα τώρα. Ο Σέλερς με αντίπαλο τον Μπάρλοου. Ο Γιαννάκης με τον Γκάλη. Πήγε να κλέψει ο Κόρφας, δεν τα κατάφερε. Ο Γκάλης έξω ξανά στον Γιαννάκη, ο οποίος προσποιείται και σουτάρει για τρεις πόντους. Θα στοχίσει για δεύτερη φορά στον αγώνα. Σταυρόπουλος προσπαθεί να ηρεμήσει το ρυθμό. Συμπληρώνουμε το πρώτο δεκάλεπτο. 21-15 ο ΠΑΟΚ και χαλασμός της εξέδρας από τους οπαδούς του. Κόρφας με τον Σούμποτη, τον αποφεύγει εύκολα και φτάνει στο lay-up. 23-15, ίσως θα πρέπει να προβληματιστεί ο Λέσιτς από τα παράξενα μαρκαρίσματα. Είναι εκπληκτική επιμονή του τον Κόρφα να τον μαρκάρει ψηλός παίκτης και ενώ μέχρι τώρα ο Κόρφας έχει αποδείξει ότι τους ψηλούς περνάει πολύ εύκολα, με τη διαφορά του ύψους τους χωρίζει. Σέλερς. Ο Σέλερς στον Μισούνοφ, καλάθι και φάουλ. Ο Φασούλας πήγε λίγο βιαστικά πάνω στον αντίπαλό του και του έκανε το φάουλ. Ο Μισούνοφ δεν δυσκολεύτηκε να σκοράρει κιόλας. Δεύτερο φάουλ του Παναγιώτη Φασούλα και μια συμπληρωματική βολή για τον Μιχαήλ Μισούνοφ. Ξανά η φάση, νομίζω είναι η τρίτη φορά που κερδίζει καλάθι και φάουλ ο Άρης. Να ξανά, βλέπετε ότι άπλωσε και το χέρι ο Μισούνοφ, ο Φασούλας ζήτησε επιθετικό φάουλ. 23-17 και τώρα 23-18 από τον 26χρονο Μισούνοφ. Σταυρόπουλος. Ο Μπάρλοου γυρίζει και σουτάρει βιαστικά άστοχα, ο Γιαννάκης. Ο Μπάρλοου μπαλακρατήθηκε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Γιαννάκης αστοχεί για άλλη μια φορά και επιθετικό φάουλ του Μισούνοφ. Τρίτο φάουλ του Μισούνοφ. Προβλήματα στον Άρη τώρα καθώς και οι δύο βασικοί του σεντερφόρ έχουν από τρία φάουλ. Ο Μισούνοφ εδώ κοιτάζει απορριμμένος. Να ο Μάνος και ξανά η πάση, το άστοχο σου του Γιαννάκη μπροστά στον Φασούλα. Και το φάουλ που κάνει ο Μισούνοφ κρατώντας το έδαφος θα λέγαμε τον Σταυρόπουλο, ο οποίος είχε πάρει την καλύτερη θέση για το rebound. Μία σημεία βολές για τον Νίκο Σταυρόπουλο. Ο Μισούνοφ αποσύρεται στον πάγκο και περνάει ο Λυπηρίδης. Να δούμε τώρα ποιος θα παίξει σέντερφορ.
Νίκο, να συμπληρώσω ευκαιρία της διακοπής ότι είναι πολύ φανερή η έλλειψη του Βράνκοβιτς από τον Άρη, του παίκτη ο οποίος κυριαρχούσε στα rebound, έδινε την πρώτη πάσα γρήγορα και ο Άρης είχε φνηδιασμό. Είναι αδιανόητο η πιο γρήγορη ελληνική ομάδα στα 10 πρώτα λεπτά να μην έχει κάνει ένα φνηδιασμό. Γιαννάκης. Σούποτες. Σέλερς. Ο Σέλερς που τώρα θα παίξει με πλάτη ίσως στο καλάθι, αστοχή αλλά κερδίζει φάουλ από τον Πρέλεβιτς που πήγε μαζί με τους δύο ψηλούς πάνω του και έκανε το πρώτο του προσωπικό φάουλ. Να ο Γιάννης Κόντης. Δύο βολές για τον Σέλερς και ενώ το σκόρ είναι 23-18, μένουν 8 λεπτά και 52 δευτερόλεπτα. Να ο Μπραντ Σέλερς, ο οποίος υπήρξε για δύο σεζόν συμπαίκτης του Μάικλ Τζόρνταν στους Chicago Bulls και στη συνέχεια πέρασε από άλλες δύο ομάδες του NBA, από το Seattle και τη Minnesota, πριν προτιμήσει την αρκετά δημοφιλή τελευταία στην Αμερική λύση της Ευρώπης. Μία στις δύο βολές από τον Σέλερς και 23-19. Η αναπληρωματική του Άρη εδώ με τον Μπουρτζούμι, τον Ρωμανίδη. Κόρφας. Φασούλας γυρίζει. Γιαννάκης, Γιάλης. Γιάλης κάνει ένα άτσαλο σουτ, λίγο σπάνιο για Γιάλη. Μπάρλοου, Σταυρόπουλος, Κόρφας. Έχουν επιστρέψει οι παίκτες του Άρη και ο Κόρφας προτιμάει να μην βιαστεί. 23-19, ο Κόρφας ξαφνικά γυρίζει και μπαίνει προς τα μέσα. Εντυπωσιακή προσπίση, ο Λυπηρίδης έφυγε από κοντά του νομίζοντας ότι κάτι άλλο θα κάνει. Και 25-19 από τον Τζον Κόρφα που φτάνει τους 9 πόντους. Και πες μου Νίκο, αν παρατήρησες κάποιο ψηλό του Άρη να πήγε πάνω στον Κόρφα. Δεν υπήρχε κανείς. Σέλερς. Λυπηρίδης από μακριά. Φασούλα στο rebound εύκολα. Κανείς παίκτης του Άρη δεν διεκδίκησε το επιθετικό rebound. Ήταν και οι πέντε σε περιφερειακή ζώνη. Κανείς παίκτης. Σταυρόπουλος. Πρέλεβιτς. Ο Πρέλεβιτς πάντα. Έστηκε η μπάλα από τον Ιδρώτα των Πεχτών. Κάνει πολύ ζεστή εδώ μέσα στο Αλεξάνδριο, το οποίο είναι και κατάμεστο. Ο Γιαννάκης θα οργανώσει. Δεν υπάρχει αλλαγή στις πεντάδες. 27-19, 7 λεπτά και 8 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Σούμποτιτς ευστοχή στα σουτ 3 πόντων και δίνει μια ανάσα στον Άρη που είχε μείνει 8 πόντους πίσω. 27-22. Κόρφας. Κόρφας πάντα με τον Σούμποτιτς απέναντί του. Ο οποίος Σούμποτιτς παραλίγο να κλέψει. Ξανά Κόρφας τελικά μετά τη μεσολάβηση του Φασούλα και ο Πρέλεβιτς θα ανταποδώσει το τρίποντο του Σούμποτιτς κάνοντας το 30-22. Να ο Μπάνε Πρέλεβιτς ο οποίος πετυχαίνει το πρώτο του τρίποντο στον αγώνα και έχει 7 πόντους τώρα. Γιαννάκης. Σέλερς. Σουτ απ' έξω και το καλάθι από τον Μπραντ Σέλερς που ευστοχεί μετά από πολύ ώρα. 30-24 με 9 πόντους του Αμερικανού. 7 μάλλον πόντους έχει ο Σέλερς. Κόρφας. Ο Κόρφας παίρνει προς τα μέσα, βγάζει έξω τελικά και ο Πρέλεβιτς ξανά για τρεις πόντους. Ο Γιαννάκης από την πάσα του Γκάλη. Σταματάει, δίνει στον Σούμποτιτς ο οποίος ευνηδιάζεται και χάνει την μπάλα. Αυτή καταλήγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Άρης φαίνεται λίγο αποδιοργανωμένος αφού ούτε συνέβαινε ούτε στην επίθεση. Πάνε τα πράγματα όπως είχαν σχεδιαστεί. Κόρφας. Καθήκοντα center for ουσιαστικά στον Άρη παίζει ο Λυπηρίδης αφού άλλωστε αυτός έχει αναλάβει τη φρούρηση του Φασούλα. Ο οποίος Φασούλας έχει τώρα αντίπαλο κατά πολύ κοντύτερο όπως και στο μάτς με την ΑΕΚ. Μπάρλοου, Πρέλεβιτς. Κόβει πολύ εντυπωσιακά ο Λυπηρίδης που ερχόταν από πίσω και η μπάλα απ' έξω για τον ΠΑΟΚ. 30 καινούργια δευτερόλεπτα. Φασούλας. Πρέλεβιτς. Μπάρλοου. Και φάουλ από τον Σέλερς. Είναι το δεύτερο φάουλ του Μπραντ Σέλερς
όλα αυτά 5,5 λεπτά ακριβώς πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Ο ΠΑΟΚ που στην ουσία πήρε από την αρχή την πρωτοπορία, την διατηρεί μέχρι τώρα με μια καλή διαφορά 6 πόντων, 30-24. Οι 6 πόντοι μπορεί να γίνουν 8 αν ευστοχίσει τώρα στις μία σημεία βολές ο Kenneth Barlow, νάτος εδώ, ο 26χρονος Αμερικανός. Έχει πετύχει 11 πόντους ως τώρα. Με 3-4 βολές όπως βλέπετε πάνω δεξιά. Δεν είναι εύστοχος όμως από τη γραμμή ο Barlow. Γκάλης. Sellers και φάουλ του Σταυρόπουλου που είχε ακολουθήσει τον, τον Σούμπο της μέσα στη ρακέτα. Να εδώ ο Γιάννης Κόντης. Τώρα πια συμπλήρωσε και ο ΠΑΟΚ το 7ο ομαδικό φάουλ και επειδή αυτό είναι το 8ο ο Σούμποτης θα εκτελέσει μία σημεία βολές. Ο Σούμποτης που τελείωσε το περσινό πρωτάθλημα με 93% βολές είχε αστοχήσει μόνο σε 2. Για να δούμε εδώ. 30-25. Νίκο, το γεγονός ότι πριν από λίγο ο ΠΑΟΚ έφτασε στο 8ο φάουλ του, έχω την εντύπωση ότι οφείλεται ίσως στις πιο σωστές επιλογές στην άμυνα του Λάιου από ό,τι αυτές του Λέτσης. Είδαμε τουλάχιστον ισοϊψείς παίκτες να προσπαθούν να μαρκάρουν τους αντίστοιχους και όχι τον Sellers να μαρκάρει τον Γκόρφα, αν θες και τώρα που ο Σούμποτης μαρκάρει πάλι τον κοντύτερο παίκτη του ΠΑΟΚ. Ο Γκόρφα στη γωνία ξεμαρκάρεται και βγάζει έξω στον Σταυρόπουλο. Κόρφα θα πάει απέναντι στην οργανωμένη άμυνα. Βέβαια μένουν 10 δευτερόλεπτα για να ολοκληρώσει ο ΠΑΟΚ. Ο Κόρφα εποφελείται από το screen αλλά στοχεί στο σουτ τριών πόντων. Ο Σούμποτιτς πήγε εκεί σαν center force στο rebound. Γκάλης. Γκάλης επιχειρεί τη διείσδυση και φάουλ. Και πριν από μερικά δευτερόλεπτα άλλος ένας παίκτης πήρε το βάπτισμα του πυρός σε τέτοια derby. ΠΑΟΚάρη είναι ο ομογενής Νίκ Κατσίκης, ο οποίος φοιτούσε μέχρι πέρσι στο Seton Hall, από το οποίο τελείωσε και ο Γκάλης παρεμπιπτόντος, και που φέτος ήρθε μαζί με τον δίδυμο αδερφό του τον Τόμ στον ΠΑΟΚ. Ο Κατσίκης μπήκε για πρώτη φορά στον αγώνα παίρνοντας τη θέση του Πρέλεβιτς που έχει 3 φάουλ. Ο Κόρφας μπαίνει προς τα μέσα, νέο κόψιμο από τον Λιπηρίδη. Ο Μπάρλοου μαζεύει όμως και ολοκληρώνει την προσπάθεια του συμπαίκτη του κάνοντας το 32-26. Να ο Κεν Μπάρλοου που έχει πετύχει 11 φόντους και έχει μεταβληθεί σε ένα αρκετά αποτελεσματικό επιθετικό όπλο. 13 είναι πόντι του, με 5-7 προσπάθειες. Ο Σέλερ στον Γκάλι που πολύ κοντά στο καλάθι αποτυγχάνει όμως υποπίεση. Ο Σέλερ μαζεύει και τελικά κερδίζει φάουλ από τον Μπάρλοου. Ο Μπάρλοου που δεν έχει φάουλ, ήταν το πρώτο του αυτό. Τώρα ο Λάιος βγάζει από το παιχνίδι τον Σταυρόπουλο και βάζει τον Μέμο Ιωάννου. Να, άλλος ένας debutant σε τέτοιο παιχνίδι. Ξαναβλέπουμε τη φάση όπου ο Σέλερς κέρδισε το φάουλ από τον συμπατριώτη του τον Μπάρλοου. Ο Ιωάννου λοιπόν μετά από μια ολόκληρη 12ετία στον Παναθηναϊκό ανηφόρησε προς Θεσσαλονίκη σε αναζήτηση νέων κινήτρων ίσως. Χάθηκε και αυτή η βολή αφού παρενέβησαν εκεί υψηλή του ΠΑΟΚ. Και τελικά ο Κατσίκης γυρίζει την μπάλα στον Φασούλα. Κόρφας. Κατσίκης στο σημερινό μάτς είναι μόνο ο Νίκ αφού ο αδερφός του είναι εκτός δεκάδας. Κόρφας. Φασούλας. Χάνει την μπάλα στη σύγκρουση με τον Λιπηρίδη, την ξαναμαζεύει και ευστοχή με πολύ ωραίο τρόπο μπροστά στον ισό υψίτου, τα λέγαμε Sellers. Να ο Φασούλας που δεν έχει πάρει πολύ την μπάλα σήμερα, έχει πετύχει 5 πόντους με 4 προσπάθειες, 2 στους 4. Ο Γκάλης με τον Ιωάννου αντίπαλο. Ο Σούμποτιτς με τον Κατσίκη. Σουτ 3 πόντων και 3 βολές για τον Σούμποτιτς αφού ο Ελληνοαμερικάνος έπεσε λίγο βιαστικά πάνω του στην προσπάθεια του να τον μαρκάρει. 3 βολές λοιπόν για τον Σλόμπονταν Σούμποτιτς. Ο Κόρφας ζητάει μία συν μία, αλλά έχω την εντύπωση ότι έγινε πάνω στο σουτ το φάουλ. Ναι, 3 βολές λέει ο Μάνος μετά από συνεννόηση και με τον πρώτο διαιτή, τον Γιάννη Κότη. Ξαναβλέπουμε τη φάση εκεί στο βάθος. Ο Σούμποτιτς πήδηξε ξαφνικά για το jump shoot και κέρδισε το φάουλ από τον Κατσίκη. Να δούμε αν ο Σούμποτιτς θα συνεχίσει το σερί των εύστοχων βολών. 34-27. Να που έχασε και μία, το 34-27 παραμένει.
Σλόμπονταν Σούμποτη στο βάθος, έχει φτάσει πια τα 34 χρόνια. Αλλά το καλό του σούτ είναι κάτι που δεν μπορεί παρά να φοβούνται όλες οι αντίπαλες άμυνες. 34-28, 3 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Κόρφας σε ζώνη ο Άρης, αν δεν κάνω λάθος. Φασούλας με τον Λυπηρίδη. Εκμεταλλεύεται την διαφορά ύψους, πηδάει σχεδόν χωρίς αντίπαλο και κάνει το 36-28. Από ό,τι φάνηκε, Νίκο, ήταν μια 3-2, αλλά εάν ο Λυπηρίδης δεν βγει μπροστά από τον Φασούλα, θα έχει πάλι πρόβλημα ο Άρης στην άμυνά του. Καλάθι και φάουλ από αυτά που μόνο ο Γκάλης ξέρει να σημειώνει. Να, εδώ ο Νίκος Γκάλης που κέρδισε το φάουλ από τον Ιωάννου, πρώτο φάουλ του πρώην παίκτη του Παναθηναϊκού. Βλέπετε ξανά πώς μπήκε αυτό το εκπληκτικό καλάθι. 36-30 και ο Λέξιτς επαναφέρει τον Μισούνοφ αποσύροντας τον Λυπηρίδη. Και αυτό αν θες ενισχύει την άποψή μας, Νίκο, ότι πάει για 3-2 ο Άρης για να έχει παίκτη ψηλό κοντά στο Φασούλα. Βέβαια ο Μισούνοφ έχει το πρόβλημα με τα φάουλ. Και ο Γκάλης αστόχησε στις βολές. Έχει πρόβλημα ο Άρης, έχει μόλις 9 στις 14 βολές σε αυτό το πρώτο ημίχρονο, σε αυτά τα 17 λεπτά του πρώτου ημίχρονου. Να λοιπόν, μια ανοιχτή ζώνη 3-2. Με τον Κατσίκη τώρα στη γωνία να ψάχνει τρόπο να περάσει, να πασάρει. Ιωάννου, Κόρφας. Βγαίνει ο Σούμποτιτς κοντά του. Ο Κόρφας πάει να μπει, μαζεύει παίκτες πάνω του και βγάζει στον Μπάρλο, ο οποίος σουτάρει για 2 πόντους. Παίρνει το rebound μετά από τις μονομαχίες εκεί κοντά στο καλάθι. Κατσίκης. Για 3 πόντους από τη γωνία ο Κόρφας. Πολύ κακό σούτ, ίσως αλλοιώθηκε και λίγο. Γκάλης. 2 λεπτά ακόμα, ο Γκάλης έξω στον Γιαννάκη. Ο Γιαννάκης σουτ 3 πόντων μπροστά στον Κόρφα. Άστοχος για τρίτη συνεχή φορά. Ιωάννου. Ο Γιαννάκης έχει 0 στα 3 τρίποντα. Θυμίζει λίγο τον περισσινό Γιαννάκη παρά τον αυτόν της Αργεντινής. Με τα καλά ποσοστά. Κόρφας. Ιωάννου. Την μπάλα γυρίζει απέναντι στην ζώνη του Άρη. Φτάνει τελικά στον Φασούλα, ο οποίος κάνει κάτι σαν σέντρα. Και τελικά η μπάλα δίνεται στον Φασούλα. Κάνει ένα εντυπωσιακό κόψιμο στον Μισούνοφ. Το παιχνίδι ξανάρχισε λίγο γρηγορότερα από ό,τι περιμέναμε, γιατί τελευταία στιγμή ανακαλύφθηκε ότι δεν είχε δικαίωμα από ό,τι άλλο time out. Ένα φάουλ έχει δοθεί τώρα στον Σούμποτιτς. Πρώτο φάουλ του Σούμποτιτς. Και μία συν μία βολές για ποιον, για τον Ιωάννου, ο οποίος προηγουμένως έκανε και το πρώτο του σουτ. Και αν μου επιτρέπεις, Νίκο, ο Λάιος πολύ σωστά βλέποντας την άμυνα ζώνης του Άρη επανέφερε στο παιχνίδι τον Μπρέλεβιτς, που είναι ο κλασικότερος σουτέρ ίσως του ΠΑΟΚ. Ο Μπρέλεβιτς που πήρε τη θέση του Κατσίκη. 37-30, 1 λεπτό και 11 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Ο πρώτος πόντος του Μέμου Ιωάννου με τα χρώματα του ΠΑΟΚ. Και τώρα ο δεύτερος. Αφού στο πρώτο μάτς με την ΑΕΚ ο Ιωάννου δεν έπαιξε καθόλου, το πρώτο μάτς βέβαια που θεωρείται πια ως μη γεννόμενο. Το φάουλ τώρα σφυρίζεται στον Ιωάννου. Είναι το δεύτερο και ο Γιαννάκης έχει δικαίωμα για μία συν μία βολές. Ο Γιαννάκης που έχει πετύχει 2 πόντους με μόλις μία επιτυχημένη στις 5 συνολικά προσπάθειες. 38-31. Αλλά είναι λυπηρό ο Νίκο, ένας τόσο χαρισματικός παίκτης, να έχει κάνει μόλις 5 προσπάθειες σε 20 λεπτά του πρώτου ημιχρόνου. 38-32, ίσως η αστοχία του τον αποθάρρυνε και τον ίδιο, δεν ξέρουμε. 38-32, εν πάση περιπτώσει. Μάλλον οι κακές επιλογές στην επίθεση του Άρη, έχω εγώ την εντύπωση. Κόρφας. Η φιλοσοφία του Λέσιτς να παίξει και με τους 5, δεν νομίζω ότι είναι τόσο, δίνει τόσο κέρδος στον Άρη. Για να δούμε τη συνέχεια, κατά πόσον θα δικαιωθεί ο Κυκοσλάβος. Πρέλεβιτς. Προσποιείται και φτάνει στο καλάθι, 40-32, 42 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Γκάλης με αντίπαλο τον Κόρφα. Γιαννάκης με τον Ιωάννου τώρα, άλλαξε η άμυνα, πήγε στον Γιαννάκη ο Ιωάννου. Ενώ στην αρχή είχε τον Γκάλη, Μισούνο μακριά από το καλάθι όπου δεν είναι και τόσο επικίνδυνος. Πήγε να περάσει την ασίστ στον Γκάλη, ο Πρέλεβιτς γίνεται κάτοχος της μπάλας και προσπαθεί να ευνηδιάσει. Τελικά θα γίνει απέναντι σε οργανωμένη άμυνα η επίθεση, αφού μένουν 14 δευτερόλεπτα και πολύ σωστά οι παίκτες του ΠΑΟΚ διάλεξαν να μην δώσουν την ευκαιρία στον Άρη να κάνει και αυτός επίθεση. Ο Πρέλεβιτς προς τα μέσα, συγκρούεται με τον Γιαννάκη. Ο Φασούλας σουτ σχεδόν στην εκπνοή του χρόνου. Προσπαθεί ο Μπάρλο για το follow, δεν τα καταφέρνει και ο Γιαννάκης δεν θα προλάβει καν να σουτάρει.
Τελειώνει το πρώτο ημίχρονο με 40-32 και βλέπετε την στατιστική των ομάδων, ότι ο Άρης έχει μόλις 45% στα σουτ 2 πόντων, ενώ ο ΠΑΟΚ 63. Στα υπόλοιπα, και ο ΠΑΟΚ έχει σαφώς περισσότερα rebound, 19 έναντι 14. Στους υπόλοιπους τομείς υπάρχει κάποια ισοδυναμία. Τα πάντα είναι έτοιμα για να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο, με το τζάμπολ ανάμεσα στον Πασούλα και τον Σέλερς. Θα επαναληφθεί το τζάμπολ αφού και οι δύο παίκτες βιάστηκαν. Τώρα βιάστηκε μόνο ο Σέλερς όμως και η μπάλα θα δοθεί στον ΠΑΟΚ από τον Αντώνη Μάνο. 40-32. Και ο ΠΑΟΚ, ο οποίος ξεκίνησε με την πεντάδα του πρώτου ημιχρόνου, Κόρφας, Πρέλεβιτς, Μακαράς, Πασούλας και Μπάρλου, οργανώνει την πρώτη επίθεση. Κόρφας. Ο Κόρφας περνάει στον Μπάρλου που έχει κοντά του τον Σέλερς. Μπάρλου στον Πρέλεβιτς. Ο Πρέλεβιτς περνάει και από κοντά στο Χίμελεϊ Απ, 42-32. Η μεγαλύτερη διαφορά μέχρι τώρα στον αγώνα. Ο Γιαννάκης τριών πόντων στον εμβιδιασμό. Το πρώτο τρίποντο από τον Παναγιώτη Γιαννάκη και το δεύτερο συνολικά του Άρη. Έχει βάλει και ένα ο Σούμποντιτς. Να εδώ ο πάγκος του Άρη. Σε ένταση βέβαια. 42-35. Κόρφας, βγάζει στον Μπάρλου. Ο Μπάρλου κόβεται προς τη γμηνή σας και με φάουλ. Ο Πρέλεβιτς ασουτάρει για 3 πόντους. Rebound εύκολα ο Γκάλης. Γκάλης μπροστά στον Μακαρά. Rebound ο Μπάρλου παρά την προσπάθεια του Γιαννάκη, ο οποίος συνέχεια υποπίπτει σε επιθετικό φάουλ. Δεύτερο φάουλ του Παναγιώτη Γιαννάκη, 42-35. Και ενώ οι δύο ομάδες παίζουν σχεδόν ένα λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο. Ξανά η φάση, ο Μπάρλο που πήρε το rebound, ο Γιαννάκης έβαλε εκεί τα χέρια του. Και εδώ συρρήχθηκε το καθαρό επιθετικό φάουλ. Η εξέδρα με τους οπαδούς του ΠΑΟΚ, που βέβαια είναι ενθουσιασμένοι. Ο Κόρφας πολύ κοντά στο καλάθι, ευστοχή, 44-35. Γιαννάκης. Σέλερς, ο Μπάρλεο πίσω του γυρίζει, ο Σέλερς δίνει στον Μισούνο και φάουλ του Φασούλα που προσπάθησε να κερδίσει την μπάλα στο χαμηλά από τον Μισούνο. Να ο Κώτης, ο πρώτος διευθυντής. Το φάουλ χρεώνεται στον Μπάρλεο, τελικά είναι το τρίτο. Τρία φάουλ για τον Κεν Μπάρλεο μετά από 21 λεπτά και 23 δευτερόλεπτα μέσα στον αγώνα. Γκάλης, Σούμποντιτς σούτ από τη γωνία για 2 πόντους, 44-37 από τον Σλόμπονταν Σούμποντιτς που φτάνει τους 7 πόντους. Και εδώ ο Σάκης Λάιος, προπονητής του ΠΑΟΚ, εδώ και ένα μήνα περίπου. Πρέλεβιτς, Κόρφας, ψάχνει τον Μπάρλο, βγάζει έξω στο Μακαρά. Κόρφας, Πασούλας με το Μισούνο, κοντά του γυρίζει. Χάνει την μπάλα από την παρέμβαση του Γιαννάκη, ο οποίος με αυτή τη reverse τρίπλα φεύγει προς τον ευνηδιασμό. Γιαννάκης ξεμαρκάρεται και στοχή σε σούτ από καλή θέση. 44-39, μειώνει τη διαφορά ο Άρης και αυτή τη φορά ο ενθουσιασμός μεταφέρεται στο αντίπαλο στρατόπεδο, στην αντίπερα εξέδρα. Κόρφας, ακούτε τι γίνεται στο Αλεξάνδριο. Ο Λέσης επιμένει στον ψηλό παίκτη πάνω στον Κόρφα, ο οποίος ψηλός παίκτης είναι και τώρα ο Σούμποντιτς. Γιαννάκης. Ο Γιαννάκης και 3 δευτερόλεπτα για τρίτη φορά από τον Σέλερς. 3 δευτερόλεπτα από τον Brad Sellers, ο οποίος φαίνεται να μην είναι εξοικειωμένος με αυτό το κανονισμό. Νίκο, να πούμε ότι σε αυτά τα πρώτα λεπτά ο Άρης έβγαλε καλύτερα μαρκαρίσματα στην άμυνα και γι' αυτό μπόρεσε να έχει πιο καλές διεκδικήσεις στα rebound. Και μάλιστα ο Παναγιώτης Γιαννάκης ανέλαβε κάποιες επιθέσεις στον επιθετικό τομέα που είχαν σαν αποτέλεσμα να βγάλει και μερικά καλάθια αποφασιστικά, θέλω να πιστεύω, για το παιχνίδι, για την εξέλιξη του παιχνιδιού. Ο Γκάλης στον ευνηδιασμό, το σουτ μπροστά στον Σταυρόπουλο και 44-41. Οι 10 πόντοι έγιναν 3 πολύ γρήγορα. Κόρφας. Ο Κόρφας με τον Σούμποντιτς. Ο Φασούλας με τον Μισούροφ γυρίζει αστοχή. Ξανά στο Αλεξάνδριο. Οι φωνές που ακούτε είναι για ένα ακόμα καλάθι του Γκάλη.
που έφερε τον Άρη σε απόσταση αναπνοής, σε απόσταση βολής, σε απόσταση δηλαδή ενός πόντου, 44-43. Ο Κόρφας κατεβάζει σαν playmaker με τον Σούμποτιτς πάντα μπροστά του. Πρέλεβιτς. Σουτ για τρεις πόντους. Το rebound από τον ίδιο παίχτη καθώς αδράνησαν οι παίχτες του Άρη. Ο Πρέλεβιτς, ένα πολύ δύσκολο σουτ, εύκολο rebound του Σέλερς. Ο Πρέλεβιτς ζητάει φάουλ από τον Μάνο. Γκάλης. Γκάλης προς τα μέσα μπροστά στον Φασούλα, στοχή. Όχι, μπάλα πέφτει στο καλάθι και 45-44 πανηγυρίζει έξαλλα ο αρχηγός του Άρη. Να το στο βάθος ο Νίκος Γκάλης που φτάνει τους 12 πόντους. Ξανά η φάση. Ενώ ξαναβλέπουμε τη φάση, Νίκο, να πούμε ότι αυτό το παιχνίδι είναι το γνωστό παιχνίδι του Άρη. Η διεκδίκηση, το rebound και ο γρήγορος ρυθμός. Εάν δεν παίξει γρήγορα ο Άρης να βρει τα εύκολα καλάθια με Γκάλη Γιαννάκη, δεν έχει μεγάλες δυνατότητες να μείνουμε στο τέρμπι. Ο Κόρφας έδωσε μία ανάσα στον ΠΑΟΚ, πετυχαίνοντας ένα καλάθι και παίρνοντας και φάουλ. Από ποιον όμως το φάουλ, από τον Μισούνοφ. Τέταρτο φάουλ του Μισούνοφ. Τέταρτο φάουλ του Μισούνοφ, το πρώτο πολύ μεγάλο πρόβλημα για τον Άρη. Να ξανά η φάση με τον Μισούνοφ να πέφτει πάνω στον Κόρφα που μπήκε έξυπνα και έβαλε το σώμα του ανάμεσα στον αντίπαλό του. Φάουλ από τον Τζον Κόρφα, όπως βλέπετε. Ο αριθμός που είναι μέσα στην μπάλα είναι η πόντι. Ο πράσινος δεξιά είναι τα φάουλ και βλέπετε και τη στατιστική του. 3-3 βολές, 4-5 στους 2 πόντων, 1-3 τρίποντα. 47-45. Κάνει την μπάλα ο Αγγελίδης, αλλά προηγουμένως έχουν συλληφθεί 3 δευτερόλεπτα του Σούμποτιτς. Έτσι λοιπόν η μπάλα δίνεται ξανά στον ΠΑΟΚ. Να ο Γιάννης Χόντης. Σταυρόπουλος. Κόρφας. Φάρλοου το σούτ από κοντά, 49-45. 49-45. Ο Λάιος έχει περάσει ξανά στο παιχνίδι τον Ιωάννου στη θέση του κάπως εκνευρισμένου Πρέλεβιτς. Γκάλης. Αγγελίδης. Ο Γκάλης με τον Ιωάννου μπροστά του, ο Γιαννάκης με τον Κόρφα. Γίνεται εκεί το screen από τον Αγγελίδη. Σουτ του Σέλερς από μακριά, rebound εύκολα ο Σταυρόπουλος. Ο ΠΑΟΚ φαίνεται να ελέγχει ξανά την κατάσταση μετά από κάποια λεπτά πανικού. Άλλωστε προηγείται με 4 πόντους. Να ο προπονητής του, ο Σάκης Λάιος. Σταυρόπουλος με τον Γκάλη. Φασούλας μέσα στη ρακέτα γυρίζει και στοχεί εύκολα. 51-45 από τον Παναγιώτη Φασούλα. Γιαννάκης. Ο Λέσιτς ανήσυχος. Σου τριών πόντων. 51-48 από τον Παναγιώτη Γιαννάκη, που έχει ευστοχήσει νομίζω και στις τρεις προσπάθειες που επιχείρησε στο δεύτερο ημίχρονο. Να ξανά το τρίποντο του αρχηγού της εθνικής ομάδας. 12 πόντους ο Γιαννάκης, 12 και ο Γκάλης, οι δύο πρώτες σκόρες του Άρη. Σταυρόπουλος αναλαμβάνει αυτός την οργάνωση του παιχνιδιού για τον ΠΑΟΚ. Κόρφας. Περνάει εύκολα, παίρνοντας την εσωτερική από τον πολύ πιο δυσκίνητο Σούμποτιτς και 53-48. Γιαννάκης. Φάουλ από τον Σταυρόπουλο. Μέσα σε αυτή τη φοβερή φασαρία είναι αδύνατο να ακούσουμε τα σφυρίγματα των διαιτητών. Το φάουλ έχει δοθεί στον Ιωάννου. Δεύτερο φάουλ, στον Μπάρλοου μάλλον. Δεύτερο φάουλ. Έκανα λάθος προηγουμένως όταν είπα ότι έχει τρία. Δεν είχε τρία ο Μπάρλοου, ο Μαχαράς είχε τα τρία. Είχαμε συνηθίσει τον Κεν Μπάρλοου με το νούμερο 15 από τη Μακάμπη και την Τρέσσερ και τον βλέπουμε σήμερα με το 9. Μπήκε ο Ρωμανίδης στο παιχνίδι στη θέση του Σούμποτιτς για πρώτη φορά στον αγώνα. Γιαννάκης.
ο Κόρφας τον Γιαννάκη, ο Ιωάννης τον Γκάλη. Ο Γκάλης τώρα στο γνώριμο ρόλο του shooting guard. Το rebound του Sellers που θα καρφώσει όπως συνηθίζει, όπως του αρέσει άλλωστε. Ένα από τα ελάχιστα επιθετικά rebound που έχει πάρει ο Άρης. Μάλλον το πρώτο επιθετικό rebound του Άρης όλο το παιχνίδι. Είναι απίστευτο και όμως αληθινό. Ο Άρης έχει μόνο ένα επιθετικό rebound. Σταυρόπουλος. Δύσκολο σουτ και φάουλ από τον Γκάλη, ο οποίος έχει δύο. Δικαίωμα για δύο βολές στον Νίκο Σταυρόπουλο. Το Σταυρόπουλο που είναι ο δεύτερος παλιότερος παίκτης του ΠΑΟΚ μετά τον Φασούλα. Την μπάλα θα παιχτεί από πλάγια. Όταν με ακούς Γιώργια, από το τρίτο σημείο. Είναι πριν την προσπάθεια για σουτ το φάουλ. Το τρασίρμα το ακούς Γιώργο, το μάστρα ακούει. Μέχρι στιγμής, Νίκο, αυτά που βλέπουμε είναι ότι ο ΠΑΟΚ με την παρουσία του Μπάρλου έχει αποκτήσει μια πληρότητα στις επιθέσεις του. Ενώ απέναντίας ότι ο Sellers δεν είναι κλασικό σέντερ σαν το Βράνκοβιτς, έχει δημιουργήσει κάποια προβλήματα στήριξη στην άμυνα του Άρη. Πιέζουν εμέν οι παίκτες του, αλλά δεν λείπει ο παίκτης από πίσω, ο οποίος θα αποτρέψει και τις διεισδύσεις, θα πάρει τα rebound και θα δώσει ρυθμό στην ομάδα του Άρη για πνευδιασμούς. Τρίτο φάουλ του Sellers στην φάση που είδατε. Σταυρόπουλος. Τώρα από τον Άρη έχει 4 φάουλ ο Μισούνοφ και από 3 ο Αγγελίδης και ο Sellers. Ενώ από τον ΠΑΟΚ 3 έχουν ο Μακαράς και ο Πρέλεβιτς. Ο Ιωάννου στη διείσδυση, ασίστ για τον Φασούλα. Προηγουμένως έχει δοθεί φάουλ στον Ρωμανίδη που προσπάθησε να εμποδίσει τον πάσιμο του παίκτη του ΠΑΟΚ. Ο Λέσης διαμαρτύρεται στους παίκτες του επειδή αυτοί αφήνουν διαδρόμους για να διεισδύουν εύκολα και έτσι διεισδύουν εύκολα οι περιφερειακοί του ΠΑΟΚ. Κόρφας. Ο Φασούλας φοβάται το τέταρτο φάουλ. Ο Φασούλας πάντως αστοχή. Γκάλης. Ρωμανίδης χάνει την μπάλα από την παρέμβαση του Ιωάννου, την ξανακερδίζει όμως, κόβεται από τον Φασούλα, ο οποίος άπλωσε και τα τεράστια χέρια του και έκρυψε το καλάθι από τον αντίπαλό του. Κόρφας περιμένει τους συμπαίκτες του, δίνει στον Σταυρόπουλο για να οργανώσει αυτό το παιχνίδι. 53-50, 11 λεπτά και 43 δευτερόλεπτα για να λήξει ο αγώνας. Ο ΠΑΟΚ εκτός από ένα σημείο, γύρω στο 25, δεν έχει χάσει το προβάδισμα. Δεν έχει χάσει την πρωτοπορία και αντιμετώπισε με αρκετή ψυχραιμία το ξέσπασμα του Άρη. Κόρφας με τον Γιαννάκη τώρα δίνει στο Φασούλα. Έχει δοθεί όμως φάουλ σε ποιον. Μπάλα για τον Άρη. 3 δευτερόλεπτα. Για να δούμε, ακούστηκε ένα σφύριγμα, υπάρχουν διαμαρτυρίες. Βλέπετε κάποια ένταση αφού εκεί παρενέβησαν παράγοντες κυρίως του ΠΑΟΚ. Συνεννοούνται οι δύο διαιτητές, προσπαθούν να συνεννοηθούν τουλάχιστον. Τελικά να δούμε τι έχει δοθεί. Το μόνο σίγουρο είναι ότι η μπάλα είναι για τον Άρη. Για να ξαναδούμε. Εδώ κάνει τον πάσιμο Κόρφας, βρίσκει τον Γιαννάκη μπροστά του, τι δόθηκε. Ίσως έληξε ο χρόνος των 30 δευτερολέπτων, δεν ξέρω, πάντως η μπάλα δόθηκε στον Άρη, φάουλ δεν χρεώθηκε σε κανένα παίκτη. Και μάλλον έχουμε λήξει του χρόνου των 30 δευτερολέπτων, αλλά αυτή είναι και μόνο η εξήγηση. Και λογικό είναι, Νίκο, να κάνω και εγώ μια παρεμβολή με την ατμόσφαιρα που επικρατεί αυτή τη στιγμή στο Αλεξάνδριο, που το μάτς έχει φυτώσει για τα καλά, η διαφορά είναι στους 3 πόντους. Οι διαιτητές να μην ακούσουν έγκαιρα το σφύριγμα από την γραμματεία ότι έληξε ο χρόνος των 30 δευτερολέπτων. Διαμαρτυρίες, συνεννοήσεις. Άνθρωποι του ΠΑΟΚ, αν κατάλαβα καλά, ισχυρίζονται ότι μπορεί να τελείωσε ο χρόνος, αλλά δεν ακούστηκε η κόρνα της γραμματείας, η οποία βέβαια και να χτύπησε πολύ δύσκολα θα ακουγόταν μέσα σε αυτόν τον χαλασμό που γίνεται εδώ από πλευρά στο Ρίβου. Ρωμανίδης. Ευτυχώς που έπεσε τουλάχιστον στην αντίληψη των διαιτητών. Αγγελίδης. Γιαννάκης. Σουτ υπό το σκριν του Γκάλη, επιθετικό rebound του Αγγελίδη και Γιαννάκης ολοκληρώνει. Γκάλης.
Ο Γκάλης προς τα μέσα. Εστοχή υπό την πίεση του Ιωάννου και μειώνει και πάλι στον ένα πόντο. 53-52. 10 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα. Ο Γκάλης στο δεύτερο ημίχρονο έχει γίνει ο γνωστός εκτελεστής. Έχει αναλάβει εκτελεστικό καθαρά ρόλο. Να ο Πρέλεβιτς εδώ που ετοιμάζεται να ξαναμπεί στο παιχνίδι. Γυρίζει ο Φασούλας και πετυχαίνει ένα ωραίο καλάθι. 55-52. Ο Αγγελίδης διστάζει κάπως να μαρκάρει δυνατά τον Φασούλα, ξέροντας ότι αν αποκτήσει και αυτός τέταρτο φάουλ, τα πράγματα θα γίνουν πολύ δύσκολα. Πέρασε ο Αγγελίδης, ίσως έκανε βήματα, τελικά το κόψιμο θεωρήθηκε καθαρό. Ο Κόρφας πρόλαβε ίσα ίσα την μπάλα, παρότι διαμαρτύρονται οι οπαδοί του Άρη. Ο Μπάρλοου 57-52, 5 πόντι διαφορά. Και ένα καλάθι του Μπάρλοου μετά από πολύ ώρα. Κεν Μπάρλοου που έχει 17 πόντους με 7 στις 12 συνολικά προσπάθειες. Γκάλης, Ρωμανίδης, Αγγελίδης, Γιαννάκης. Σουτ για 2 πόντους, 57-54. Επέτρεψε μου Νίκο να πω ότι και ο Γιαννάκης στο δεύτερο ημίχρονο είναι ο Γιαννάκης ο καλός που ξέρουμε και σαν σκόρερ και σαν οργανωτής στην ομάδα του. Ο Μισούνοφ ετοιμάζεται να ξαναμπεί στο παιχνίδι. Ένα λάσι τους δύο βασικούς του ψηλούς ο Λέσιτς. Σταυρόπουλος σου τριών πόντων μπροστά στον Γκάλη. 60-54. Ο Σταυρόπουλος πανηγυρίζει έξαλλα όπως τον βλέπετε και όπως το συνηθίζει άλλωστε. Ο Σταυρόπουλος... ...ότι είχε δημιουργήσει ο Γιάννης Ιωαννίδης θα το κατέστρεφε σε μια ημέρα. Η κατάσταση των φάουλ. Μισούνοφ και Μπάρλεο από 4, Πρέλεβιτς, Κόρφας και Αγγελίδης από 3. Βέβαια μάλλον ο ΠΑΟΚ έχει πια το μεγαλύτερο πρόβλημα αφού ο Μπάρλοου είναι ίσως παίκτης κλειδί για αυτόν και άλλωστε έχει πολύ περισσότερα καθήκοντα, πολύ περισσότερες αρμοδιότητες από τον Μισούνοφ στο γήπεδο. Ο Λάιος ετοιμάζεται να τον βγάλει για να ρίξει για πρώτη φορά τον Παπαχρόνη στο παιχνίδι. 6 λεπτά και 33 δευτερόλεπτα, 66-62. Ο Μπάρλοου με αντίπαλο τον Σέλερς. Ο Σταυρόπουλος κλείνεται από τον Γκάλη. Ο Κόρφας παίρνει και πάλι την εσωτερική αστοχή όμως υπό την πίεση του Μισούνοφ. Ζητούν φάουλ οι οπαδοί του ΠΑΟΚ αφού φάνηκε να σπρώχνει εκεί ο σύμποτης στον Φασούλα. Γιαννάκη σε γρήγορη πάλι επίθεση. Μπαίνει προς τα μέσα και φτάνει στο lay-up κάνοντας αυτή την κίνηση. Ο Φασούλας είχε ξεχαστεί όμως στην άλλη άκρη του τερέν και παίρνοντας την ασίστ από τον Σταυρόπουλο κάρφωσε κάνοντας 68-64. 5 λεπτά και 55 δευτερόλεπτα. Ένα κρίσιμο σημείο του παιχνιδιού. Ο ΠΑΟΚ έχει μια διαφορά 4 πόντων. Γκάλης. Σούμποτιτς σουτ για 3 πόντους. Rebound από τον Κόρφα που πήδηξε όσο πιο ψηλά μπορούσε εκεί για να κερδίσει αυτή τη μονομαχία. Οι δύο προηγούμενες επιθέσεις Νίκο έγιναν τόσο γρήγορα και δώσανε μια πολύ σπάνια ομορφιά στο μπάσκετ. Και έχω την εντύπωση ότι και ο Λέτσιτς και ο Σάκης Λάιος θέλουν οι ομάδες του να πηγαίνουν σε οργανωμένες επιθέσεις. Άγνωστο γιατί. Η ομορφιά του μπάσκετ είναι το γρήγορο μπάσκετ και οι δύο ομάδες μπορούν να παίξουν γρήγορα. Κόρφας. Φάουλ του Γιαννάκη στην προσπάθεια του να κλείσει το διάδρομο στον Κόρφα. Σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο τα φάουλ είναι πολύ λιγότερα από το πρώτο. Αυτό ήταν το έκτο ομαδικό για τον Άρη. 6 εκεί και ο ΠΑΟΚ. Ήταν και το τρίτο του Παναγιώτη Γιαννάκη. Είναι πολύ λιγότερα τα φάουλ του Άρη, Νίκο, γιατί το μαρκάρισμα έγινε πιο λογικό. Έτσι ακριβώς είναι. 5 λεπτά και 21 δευτερόλεπτα. Ο Λάιος έβγαλε τον Μπάρλοου για πρώτη φορά στον αγώνα και έβαλε επίσης για πρώτη φορά στον αγώνα τον Παπαχρόνη. Έναν καθαρό παίκτη ρακέτας. Και ο Άρης ξαναγύρισε σε 3-2 άμυνα, Νίκο. Κόρφας. Να πάλι ο Σούμποτης μπροστά του, αλλά βέβαια τώρα είναι ζώνη άμυνα. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ δεν βιάζονται να πάνε σε γρήγορη επίθεση. Ο Σταυρόπουλος ξεμαρκάρεται και αστοχή από πλάγια. Ο Γκάλης στο rebound. Σούμποτης αμαρκάριστος. Προσποιείται, φτάνει σχετικά κοντά στο καλάθι και κερδίζει φάουλ από τον Σταυρόπουλο. Μετά το σουτ ζητάει ο Λάιος. Για να δούμε. Φάουλ λοιπόν από τον Παπαχρόνη τελικά. Όχι, από τον Σταυρόπουλο. Νόμιζα ότι έδειξε 11 ο διαιτητής. Αλλά ήταν λάθος ακόμη, όπως αποδεικνύεται. 12 πόντια από τον Σούμποτης. 2 στα 3 στους 2 πόντων, 1 στα 2 τρίποντα, 5 στις 6 βολές και τώρα 6 στις 7, είναι 2 βολές βέβαια. 68-65
4 λεπτά και 43 δευτερόλεπτα. Μπήκαμε πια στο τελευταίο πεντάλεπτο και ο Λάιος ετοιμάζεται να επαναφέρει πολύ γρήγορα τον Μπάρλοου. Άλλωστε δεν υπάρχει λογική στο να τον κρατήσει για το τέλος, γιατί το τέλος είναι εδώ πια. Μένει πολύ λίγος χρόνος. Κόρφας 68-66. Πολύ μικρή διαφορά, πολύ μικρό το άνοιγμα. Τα πάντα ανοιχτά με τον ΠΑΟΚ να έχει το πολύ μικρό προβάδισμα που του δίνουν οι δύο πόντοι. Πρέλεβη στη γωνία. Διστάζει να σουτάρει, πάει να μπει προς τα μέσα, βγάζει στον Κόρφο. Πολύ δύσκολο σουτ, ίσως γίνεται το φάουλ από το Μισούνο, εύκολο rebound του Sellers. Και ο Γκάλης στον ευνηδιασμό με τον Πρέλεβης μπροστά του, γυρίζει εντυπωσιακά, παίρνει το τέταρτο φάουλ από τον Σταυρόπουλο και κερδίζει δικαίωμα για δύο βολές. Είναι το τρίτο φάουλ του Σταυρόπουλου και έχει το τέταρτο. Βλέπετε ξανά πώς έγινε. Πολύ καθαρό, ο Σταυρόπουλος έβαλε τα χέρια του Κίκερ, χτύπησε τα χέρια του Γκάλη. Και να πούμε και Νίκο ότι η επιλογή του Λέτσιτς για την 3-2 τελικά τον εξηλαιώνει για όλα όσα είχε κάνει στο πρώτο ημίχρονο, γιατί ο ΠΑΟΚ στις τρεις τελευταίες επιθέσεις δεν έχει βρει λύση τελικά εναντίον ζώνης και καταφεύγει σε διεισδύσεις από τον Κόρφα. Βλέπετε ότι ο Γκάλης έχει 6 στις 15 προσπάθειες. Μια πολύ μέτρια για τα δεδομένα του στατιστική. Πέρσι είχε τελείωσε το πρωτάθλημα με ένα ποσοστό 69% στα δίποτα. Νίκο, να ξαναεπισημάνουμε ότι έχει κάνει πολύ λίγες προσπάθειες για Γκάλης. Είναι μόλις έχει κάνει 15 επιθέσεις σε αυτός ο μεγάλος σκόρερ. 68-68, ισοπαλία τώρα. 4 λεπτά πριν από το τέλος. Το ντέρμπι θα παιχτεί πια στα ίσα. Στην ψυχραιμία ίσως, στην πείρα ίσως. Για να δούμε. Μπάρλοου. Πέρασε στο Σταυρόπουλο που πλησιάζει στο καλάθι και στοχή. Όχι, βγάζει την μπάλα πάνω από το καλάθι κανονικά ο Μισούνο. Ο Μισούνο φέσωσε τον Άρη από ένα σίγουρο καλάθι εδώ. Σούμποριτς μπροστά στον Φασούλα, φτάνει στο καλάθι. Ο Γιουγκοσλάβος δίνει στον Άρη ένα προβάδισμα 2 πόντων για πρώτη φορά στον αγώνα. Ίσως το πιο κρίσιμο σημείο του 70-68 με 16 πόντους του Σούμποριτς που είναι πολύ καλό σήμερα. Νίκο, επέτρεψέ μου να συμπληρώσω άλλο ένα παράγοντα καθοριστικό για την τύχη του αγώνα. Είναι η ψυχολογία. Γιατί οι παίκτες του ΠΑΟΚ που είχαν το προβάδισμα ξαφνικά βρίσκονται να χάνουμε ένα καλάθι. Πράγμα μάλιστα που συνέβη αρκετές φορές τα τελευταία δύο χρόνια. Και πάντα, θυμάμαι καλά, ο ΠΑΟΚ όταν έχανε κάποιο σημαντικό προβάδισμα έχανε και το παιχνίδι. Ο Μέμος Ιωάννου ξανά στο παιχνίδι. Αποσύρθηκε ο Σταυρόπουλος στον πάγκο. Δύο βολές για καταστάσεις τον... εναντίον ζώνης, η λύση του Ιωάννου είναι η πλέον ενδεδειγμένη, γιατί ο Ιωάννου είναι άμυτη άλλο πολύ ψυχρός στη σκέψη και μπορεί να βρει τις καλύτερες λύσεις. Και μάλλον θα παίξουν με δύο γκάρ τον Κόρφα και τον Ιωάννου. Ο Πρέλεβιτς αστοχή στην πρώτη του βολή. Ο συνήθως εύστοχος στις βολές Πρέλεβιτς. Τώρα πια βέβαια τα χέρια και τα πόδια τρέμουν. 68-70-69, 73 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα για να τελειώσει ο αγώνας. Γιαννάκης. Οι δύο προπονητές έχουν κρατήσει όλα, αν δεν κάνω λάθος, τα time out για το τέλος. Τώρα στο δεύτερο ημίχρονο. Sellers. Βγάζει έξω πρώτου Μπάρλεου ο Γκάλης χωρίς αντίπαλο αστοχή. Και έχουν δοθεί 3 δευτερόλεπτα στον Σούμποτιτς. Ένα σφύριγμα που ίσως δεν τα άκουσε κανείς. Εκτός από τους παίκτες που ήταν πολύ κοντά στον διετήνα, ο Αντώνης Μάνος που έδωσε τα 3 δευτερόλεπτα στον Σλόμποτα Σούμποτιτς. 69-70. 69-70 και ο ΠΑΟΚ με την μπάλα. Ακόμα 2-46. Κόρφας Πρέλεβιτς. Ιωάννου. Ο Κόρφας με τον Σούμποτιτς κοντά του. Ο Πρέλεβιτς με τον Γιαννάκη. Βέβαια πάντα σε σχηματισμό ζώνης ο Άρης. Ο Κόρφας γυρίζει. Ο Πρέλεβιτς σουτ μπροστά στον Σούμποτιτς. Δίνει μια λύση στον ΠΑΟΚ, μια πολύτιμη λύση, 72-70, 2 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Το ψυχρό χέρι του Πρέλεβιτς ίσως αποδειχθεί πολύτιμο σε αυτές τις στιγμές. Και άλλωστε οι ψύχρεμοι παίκτες είναι αυτοί που θα κρίνουν τον αγώνα. Γιαννάκης. 72-70, 2 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα. Και ακόμα 15 για να ολοκληρώσει την επίθεση του ο Άρης. Γκάλης. Καλάθι του Γκάλη υπό την πίεση του Κόρφα, 72-72. Ισοπαλία και πάλι, 1 λεπτό και 50.
Δεν υπάρχουν περιθώρια για αστεία τώρα, Νίκο, και, όλες, και οι δύο ομάδες καταφεύγουν στα μεγάλα τους αυτές τις επιθέσεις. Δεν ήταν τυχαίο και πριν ότι ο Πρέλεβιτς βγήκε για να σουτάρει. Πρέλεβιτς, να δούμε τώρα ποιος θα αναλάβει την πρωτοβουλία. Φάουλ του Σούμποτης. Φάουλ του Σούμποτης που δίνουν ταυτόχρονα και οι δύο διαιτητές. Δεύτερο φάουλ του Σούμποτης και 8ο ομαδικό του Άρη. Άρα λοιπόν από αυτό το φάουλ και μετά, να ο Γιάννης Κώτης, ο ΠΑΟΚ θα έχει δικαίωμα να εκτελέσει μία σε μία βολές. Και μάλλον δεν είναι δικαίωμα, είναι πια υποχρέωση αφού δεν έχει την ευκαιρία να παίξει απ' έξω. Και υποψιάζομαι ότι θα δούμε αυτή την υποχρέωση να εξελίσσεται ακόμα και σε τακτική στα τελευταία λεπτά, ανάλογα πώς θα έχει εξελιχθεί το σκορ. 72-72, ο Πρέλεβιτς μία σε μία βολές, 1-32 ακόμα. Αστοχεί ο Πρέλεβιτς για δεύτερη φορά σε βολή σε αυτό το τελευταίο πεντάλεπτο. Και συνολικά έχει 2 στις 5, μάλλον 3 στις 5. Γιαννάκης. Ισοπαλία, 1 λεπτό και 21 δευτερόλεπτα, 72-72. Γκάλης με τον Πρέλεβιτς αντίπαλο σε αυτά τα λεπτά. Γκάλης προσπαθεί να γυρίσει και να κάνει μόνο την προσπάθεια, αλλάζει τελικά με τον Σέλερς. Γκάλης σουτάρει απ' έξω, 74-72. Δύο συνεχόμενα πολύ κρίσιμα καλάθια, πολύ αφασιστικά καλάθια από τον αρχικό του Άρη. 72-74 για τον Άρη, 55 δευτερόλεπτα για να τελειώσει ο αγώνας. Κόρφας. Ο Ιωάννου μπαίνει προς τα μέσα, διστάζει, βγάζει έξω. Ο Πρέλεβιτς περιμένει το Μισούνοφ, τελικά κάνει το σούτ άστοχο, rebound του Σέλερς που όμως πατάει τη γραμμή και έτσι μπάλα πάλι. Αλλά για τον... καταλαβαίνετε ότι όλη η Ελλάδα θέλει να διαφημιστεί ξέροντας ότι το ντέρμπι αυτό έχει μεγάλη πραγματικότητα ανάμεσα στους φιλάθλους. Εν πάση περιπτώσει 74-72 ο Άρης, 40 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα ακόμα και μπάλα στον ΠΑΟΚ. Για να δούμε, είναι ζωηρό το ενδεχόμενο της παράτασης, αλλά βέβαια αυτή είναι μια καθοριστική επίθεση για τον ΠΑΟΚ. Είναι οποίος... η τελευταία του για, το... για την κανονική διάρκεια του αγώνα, Νίκο, αυτή. Να δούμε, γιατί αν χαθεί η επίθεση, σαφώς θα κάνει φάουλ μετά. Θα κάνει φάουλ οι παίκτες του ΠΑΟΚ, ώστε να κερδίσουν και άλλη επίθεση. Φάουλ, πέμπτο φάουλ του Μισούνο και δύο βολές για τον Πρέλεβιτς, 36 δευτερόλεπτα και 4 δέκατα πριν τη λήξη. Και προηγουμένως όταν λέγαμε ότι οι παίκτες πλέον, οι καλοί παίκτες ή αν θέλεις οι σκόρερ, Νίκο, έχουν αναλάβει τις επιθέσεις, δικαιωνόμαστε πλήρως αφού οι τελευταίες επιθέσεις και του ΠΑΟΚ και του Άρη έχουν γίνει από τον Πρέλεβιτς και τον Γκάλη, τους κατεξοχήν καλούς σκόρερ και των δύο ομάδων. Τη θέση του Μισούνοφ πήρε ο Ρωμανίδης. Ο Λέσιτς λοιπόν υιοθετεί ένα χαμηλό σχήμα για αυτά τα τελευταία λεπτά. Με Γκάλη Γιαννάκη, για αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα βέβαια, με Γκάλη Γιαννάκη, Σούμποτης, Ρωμανίδη και Σέλλας. Βάζει άλλο έναν σουτέρ, Νίκο, για να υπάρχει και πέμπτη επιλογή στην επίθεση. 73-74, αυτή τη φορά αποδεικνύεται ψύχρεμος ο Πρέλεβιτς, αλλά θα πρέπει να αστοχίσει και στην άλλη βολή για να φέρει το παιχνίδι στα ίσα. 73-74, 36 δευτερόλεπτα για τη λήξη. 74-74, 17 πόντι του Πρέλεβιτς. Και η πιο κρίσιμη επίθεση του Άρη τώρα, για να δούμε. Και υπάρχει κι άλλη μία τελικά για τον ΠΑΟΚ, Νίκο, αφού μέναν 36 δευτερόλεπτα όταν ξεκίνησε η επίθεση ο Άρης. Έτσι είναι. Ιωάννου στο Γιαννάκη, Κόρφα στον Γκάλη. Για να δούμε, όχι τελικά, βλέπω μια ζώνη. Γκάλης. Είναι μια ζώνη 3-2 με σύρτη τον Ιωάννου, που είναι και καλό στα κοψίματα, για άμα γίνει το σούτ από περιφερειακούς. Για να δούμε τον Γιαννάκη που μπαίνει προς τα μέσα. Αναγκάζεται να βγάλει τον Σέλερς, αυτός ξανά στο Γιαννάκη και τελειώνει ο χρόνος της επίθεσης. Τελειώνει ο χρόνος της επίθεσης. Πρέπει να μένουν 6 δευτερόλεπτα και 4 δέκατα, όμως το χρονόμετρο το οποίο κύλησε λέει 4,9. Θυμίζουμε ότι ο Άρης ξεκινάει με μείον ένα παίκτη, τον Μισούνοφ, ο οποίος έχει 5 φάουλ. Να γυρίσουμε για μερικά δευτερόλεπτα πάλι στο στούντιο της Παιανίας και ξανακυρνάμε βέβαια για την παράταση. Τελικά θα συνεχίσουμε βέβαια από το Αλεξάνδριο, όπως βλέπετε, όπως το καταλάβατε. Γιαννάκης. Σούμποτης. Λιμπηρίδης. Σούμποτης, Γκάλης. Σου τριών πόντων του Γκάλη. Δύο τελικά άστοχο. Και μπάλα από τα χέρια του Λιμπηρίδη εκτός αγωνιστικού χώρου για τον ΠΑΟΚ. Αγωνία εύγλωτα τυπωμένη στα πρόσωπα των ανθρώπων του που βρίσκονται στον πάγκο του Άρη και βέβαια και του ΠΑΟΚ.
Κόρφας. Και ο Άρης Νίκο, να πούμε ότι έχει γυρίσει μεν του μεν. Εγκατέλειψε την 3-2 η οποία τον έβαλε μες στον αγώνα. Φασούλας με τον Λιπηρίδη γυρίζει και σουτάρει άνετα, αλλά ο Ιωάννου με το follow αυτό πετυχαίνει το καλάθι. Ο Μέμος Ιωάννου που συνηθίζει να τρυπώνει μέσα στους φιλούς και να διεκδικεί τα επιθετικά rebound. Να ο Λέτσιτς εδώ, που ασφαλώς θα έχει κάποια παράπονα για την τελευταία φάση από τους παίκτες του. Ο Άρης έχει μείνει πάλι χωρίς κλασικό στο Δερφόρ. Καλάθι τριών πόντων από τον Σούμποτιτς που δίνει πάλι το προβάδισμα στον Άρη. Ο Σούμποτιτς με 21 πόντους είναι πρώτος σκόρερ του αγώνα. Εμένα παραμένει απορία μου, Νίκο, γιατί ο Σούμποτιτς τελικά δεν ξεκίνησε αυτό το παιχνίδι, αυτό το μεγάλο ντέρμπι. Φάουλ του Σούμποτιτς, ο οποίος έχει 3 τώρα. Και κάτι άλλο που περιμένω να δούμε κάποια στιγμή, αλλά δεν είδαμε, ήταν τον Μπάρλοου να μαρκάρει τον Γκάλι. Και το λέμε αυτό γιατί υπάρχει παρελθόν, υπάρχει η θετική προϊστορία του μαρκαρίσματος του Αμερικανού πάνω στον Έλληνα Άσο. Κυρίως από τα μάτς Μακάμπι Άρη και κυρίως από αυτό του Μονάχου, από τον ημιτελικό του Μονάχου, όπου ο Γκάλης είχε βγάλει ολόκληρο το πρώτο μήχρονο χωρίς να πετύχει καλάθι εντός παιδιάς με αντίπαλο τον Μπάρλοου. Να κάνω μια παρατήρηση εδώ, Νίκο, με συγχωρείς. Αυτό δεν έγινε από το Λάιο, διότι πολύ απλά υπάρχει ο Φασούλας και ο κοντός παίκτης που θα μάρκαρε τον Γκάλη θα τον έφερνε κοντά στο Φασούλα και θα του αλλοιώνει τα σούτ. Έτσι λοιπόν γι' αυτό δεν ρισκάρισε και τη συμμετοχή του Μπάρλοου πάνω στον Γκάλη. Με κάποιες πιθανές επιπτώσεις για τον Κεν Μπάρλοου. Ακριβώς, δεν είναι βέβαια παράλογο, απλώς δεν έγινε κάποια στιγμή. Γκάλης, Γιαννάκης, Σέλλερς. Κάνει το pivot και πετυχαίνει το καλάθι, 79-78 με 11 πόντους στους Sellers. Πόντο οι δύο ομάδες, πότε η μία μπροστά, πότε η άλλη. 3 λεπτά και 17 δευτερόλεπτα για να τελειώσει η παράταση. Κόρφας κάνει στο lay-up καλάθι και φάουλ από τον Λιπηρίδη. Και πανηγυρισμοί πίσω μας από τους οπαδούς του Άρη. Από τους οπαδούς του ΠΑΟΚ βέβαια και του Άρη. Και ο Κόρφας στη γραμμή τον φάουλ. Ο Τζον Κόρφας που φτάνει τους 20 πόντους κι αυτός. Με πολύ καλά ποσοστά, τα βλέπετε, 7 στα 10 σουτ 2 πόντων, 1 στα 3 3 πόντων και 3 εύστοχες βολές. Νίκο, δεν θέλω να φανώ κουραστικός, αλλά για μια ακόμα φορά φάνηκε πόσο γυμνή είναι η άμυνα του ΠΑΟΚ. Ο φωτίτερος του Άρη, ο φωτίτερος παίκτης του ΠΑΟΚ ξανά σε μπάσιμο. 81-79. Και δικαιολογείται με αυτόν τον τρόπο ίσως και η τελευταία επιλογή του Κόρφα. Άσχετα αν ήταν άστοχη. Επεδίωξε τη δίσδυση γιατί ήξερε ότι κανείς δεν θα δει να τον κόψει. Εννοείς την τελευταία επίθεση του κανονικού. Στην κανονική διάρκεια, ναι. Γκάλης. Λιπηρίδης. Ο Γιαννάκης θα κάνει το σουτ και νέο καλάθι από τον Γιαννάκη. 81-81. Από τον εξαιρετικό Γιαννάκη από την ανάπαυλα και μετά. Εξαιρετικός από την ανάπαυλα και μετά. Κόρφας. Φασούλας, ξανά έξω. Ο Λιπηρίδης βγήκε μπροστά από τον Φασούλα και έκοψε την πάσα. Χειροκροτήματα από τους οπαδούς του Άρη για τον νεαρό διεθνή. Και πολύ καλά έκανε, Νίκο, γιατί εκεί ο Φασούλας είναι πάρα πολύ επικίνδυνος και με τη διαφορά που τους χωρίζει απειλεί πολύ το καλάθι. Μπάρλοου. Περνάει ωραία προς τα μέσα, εκπληκτικό κόψιμο του Λιπηρίδη. Η τρίτη τάπα του Λιπηρίδη στον αγώνα και ο Άρης στον ευνηδιασμό. Με τον Γκάλι να δίνει στον Σούμποτιτς και αυτός να πετυχαίνει καλάθι και να παίρνει και φάουλ. Να λοιπόν μια τυπική επίθεση του Άρη, ένας τυπικός ευνηδιασμός του Άρη. Να ο Μάνος που δείχνει ότι ο Πρέλεβιτς έκανε το φάουλ. Τέταρτο φάουλ του Πρέλεβιτς. Αυτά 2 λεπτά και 16 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ξανά η φάση που έφερε τον Άρη να προηγείται με 2 πόντους διαφορά, 83-81. Και ίσως και με 3 αν εστοχίσει ο Σούμποτιτς. Οι οποίοι 3 πόντοι μπορεί να μην είναι πολύ, αλλά σε ένα τέτοιο σημείο και με τόσο λίγο χρόνο να απομένει ως τη λήξη είναι ένα σημαντικό προβάδισμα. Ο Λάιος ξανάβαλε τον Σταυρόπουλο στη θέση του Ιωάννου. Με συγχωρείς, έχω την εντύπωση ότι ο Άρης, αν επιτύχει το καλάθι και αυτή τη βολή ο Σούμποτιτς, έχω την εντύπωση θα γυρίσει σε άμυνα ζώνη πια. Για να δούμε, 81-84. Με τον Σούμποτιτς σχεδόν απόλυτα έστοχο, 7 στις 9 προσπάθειες και 8 στις 9 βολές. Και ο Άρης όντως, Νίκο, γυρνάει πάλι σε 3-2. Αμέσως. Κόρφας, Σταυρόπουλος, 2 λεπτά ακριβώς, 81-84 για τον Άρη, κρίσιμη επίθεση. Θα την αναλάβει ο Σταυρόπουλος που χάνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του, αυτή χτυπάει στα πόδια του και βγαίνει εκτός αγωνιστικού χώρου. Πανηγυρισμοί τώρα στην απέναντι κερκίδα και time out από τον Λάιο.
Time out λοιπόν, 81-84, 1 λεπτό και 55 δευτερόλεπτα απομένουν. Ο Άρης, αν κερδίσει βέβαια θα κάνει το πρώτο βήμα για τον 7ο συνεχόμενο τίτλο, έχει 6. Αλλά βέβαια είναι πολύ νωρίς ακόμα. Απλώς να θυμίσουμε ότι η προϊστορία στην τελευταία δεκαετία, το 1980 και μετά, θέλει τον Άρη κυρίαρχο με σημαντική διαφορά. Έχει 17 νίκες ο Άρης επί του ΠΑΟΚ, 8 μόνο ο ΠΑΟΚ. Νίκο, είναι ευκαιρία να πούμε ότι το καθοριστικό σημείο τελικά, όπως εξελίσσεται η παράταση, ήταν η άμυνα του Λυπηρίδη μπροστά από το Χασούλα, τρεις επιθέσεις πριν, και το κόψιμο του Λυπηρίδη πάνω στην επίθεση του Μπάρλο. Γιατί μετά βγήκε και ο ευνηδιασμός του Άρη με το καλάθι και τη μία βολή την εύστοχη του Σούμποντιτς και η μοιραία φάση για τον ΠΑΟΚ, κατά την άποψή μου, που η μπάλα χτύπησε στα πόδια του Σταυρόπουλου και βγήκε out. Οι καθοριστικές φάσεις λοιπόν είναι αυτές οι δύο με πρωταγωνιστή του Βασίλη Λυπηρίδη. Να λοιπόν, που ο Λυπηρίδης, ακόμα και αν δεν πετυχαίνει ούτε ένα πόντο όπως δεν έχει πετύχει σήμερα, μπορεί να αποβεί καθοριστικός για την εξέλιξη ενός τόσο μεγάλου μάτς. Γκάλης. Ξεφεύγει προς τη μοίρα τον Κόρφα, αλλά κλείνεται ξανά. Γιαννάκης. Θα δώσει στον Λυπηρίδη που θα καρφώσει με εκπληκτικό τρόπο. Να το πρώτο καλάθι του Λυπηρίδη. 81-86. 81-86. Ο Άρης παίρνει μια πολύ μεγάλη για αυτό το σημείο διαφορά 5 πόντων. 1 λεπτό και 24 δευτερόλεπτα ακόμα. Από άλλη τον άνθρωπο της παράτασης, Νίκο. Από τον άνθρωπο της παράτασης, τον Βασίλη Λυπηρίδη. Ο άνθρωπος λοιπόν της τελευταίας στιγμής είναι ο Λυπηρίδης. Την μπάλα μετράει το καλάθι. Μετράει το καλάθι γιατί ο Σέλλερς τράβηξε το φιλέ ή χτύπησε το στεφάνι ή κάτι τέτοιο. Ακούμπησε άθελά του με το χέρι το φιλέ όταν σηκώθηκε να διώξει την μπάλα από το στεφάνι. Κάτι που σαφώς απαγορεύεται από τους κανονισμούς. Θεωρείται ότι έχει επιτευχθεί καλάθι αν υπάρξει παρεμβολή του παίκτη με αυτόν τον τρόπο. Γιαννάκης, 83-86, 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Γκάλης. Γκάλης, καμία βιασύνη. Και σε ένα ρόλο, Νίκο, που προσωπικά δεν μου αρέσει. Προτιμώ τον Γκάλη σαν σκόρερ. Να ο Λυπηρίδης που για μία ακόμα φορά αποδεικνύεται καθοριστικός, καθώς ο Σούμποντιτς στη συνέχεια κάνει το 83-89 και δίνει ίσως την νίκη στον Άρη, αφού μένουν μόνο 40 δευτερόλεπτα. Ο Κόρφας αστοχεί στο δικό του τρίποντο. Γιαννάκης, 34 δευτερόλεπτα. Μας δικαιώνει απόλυτα Βασίλης Λυπηρίδης όταν τον είπαμε άνθρωπο της παράτασης, Νίκο. Γιαννάκης. Γκάλης, χωρίς καμία επίθεση. Γκάλης με τον Πρέλεβιτς προσπαθούν να κλέψουν χωρίς φάουλ οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Την μπάλα έξω στον Γιαννάκη, ο Άρης δεν χάνει αυτό το παιχνίδι. Είναι σχεδόν απίθανο, βλέπετε τι γίνεται, οι παίκτες του ΠΑΟΚ είναι σχεδόν χαμένοι στον αγωνιστικό χώρο. 10 δευτερόλεπτα, ο Κόρφας πλησιάζει και στο κύμε, λέει, από 85-89. 5 δευτερόλεπτα και 4 δέκατα. Και ένα ακόμα time-out από τον Λάζαρο Λέτσιτς αυτή τη φορά. Οι παίκτες του Άρη πανηγυρίζουν προκαταβολικά για την νίκη που φαίνεται πολύ κοντά, αλλά που βέβαια δεν είναι και βέβαιη. Δεν ξέρω, ίσως είναι λογικό να κάνουν κάποιο φάουλ οι παίκτες του ΠΑΟΚ σε παίκτη που δεν φημίζεται για την ικανότητα του στις βολές, όπως ο Λυπηρίδης ας πούμε, και να ελπίζουν στο να μην βάλει εκείνος την υποχρεωτική μία σημεία και να γίνει κάποιο τρίποντο κεφάλι. Είναι ο μόνος της τρόπος με τον οποίο μπορεί να πλησιάσει, να ισοφαρίσει ο ΠΑΟΚ. Η βασική τους επιδίωξη, Νίκο, θα είναι η κατοχή της μπάλας σε ένα τρίποντο, να ξαναπιέσουν για να ξαναγίνουν κάτοχοι της μπάλας, με δύο τρίποντα να πάρουν το παιχνίδι ή αν θες με ένα δίποντο να πάνε στην παράταση. Βέβαια αυτά σπάνια συμβαίνουν και αυτό το λέω γιατί απέναντι στον ΠΑΟΚ είναι αυτή τη στιγμή ο Άρης. Δεν είναι κάποια θέσιμη ομάδα, είναι μια ομάδα πεπειραμένη και αν μη τι άλλο με τα δύο κορυφαία γκάρ στην Ευρώπη. Ο Λυπηρίδης θα επαναφέρει απ' έξω, 5 δευτερόλεπτα ακόμα, ο Γκάλης. Ο Κόρφας προσπαθεί απεγνωσμένα να του κάνει φάουλ που δεν σφυρίζεται όμως. Και το παιχνίδι λίγη. Με τον Άρη νικητή 89-85. Ο Κόρφας διαμαρτύρεται επειδή ο Γιάννης Κώτης δεν έδωσε το φάουλ. Εν πάση περιπτώσει ο Άρης κερδίζει.